Οι τοπικές εφημερίδες της Έδιας έγραψαν ένα άρθρο την ημέρα της κηδείας ενός νέου άντρα. Γίνεται όμως να πέθανε τόσο έξω? Ας δούμε μαζί τι γράφτηκε. Το ημερολόγιο έγραφε Τρίτη, 24 Μαΐου 2016. Η ώρα πλησίαζε 4 το απόγευμα, όταν η βαριά σιωπή ενός χωραφιού στα ψαχνά Ευβοίας έσπασε από μια μακάβρια ανακάλυψη. Ο 33χρονος Βαγγέλης, ένας αγρότης, σύζυγος και πατέρας ενός βρέφους που μόλις είχε έρθει στον κόσμο, κοίτονταν νεκρός. Το άψυχο σώμα του, απομονωμένο μέσα στην αγροτική ερημιά, βρέθηκε πάνω σε μια σκουριασμένη καρότσα μέσα στο ίδιο του το κτήμα. Δίπλα του το σκηνικό συμπλήρωνε μια άδεια φιάλη φυτοφάρμακου, η τοξική ουσία που κατάπιε ο ίδιος για να κόψει βία το νήμα της ζωής του. Ο ξάδερφός του που τον αναζητούσε για ώρες ήταν εκείνος που αντίκρισε πρώτος το ψυχρό θέαμα. Η μεταφορά του 33χρονου στο Γενικό Νοσοκομείο Χαλκίδας ήταν μια τυπική διαδικασία. Οι γιατροί απλώς φράγισαν το αναπόφευκτο. Η αστυνομία απέκλεισε αμέσως το ενδεχόμενο εγκληματικής ενέργειας. Για τις αρχές το πόρισμα ήταν ξεκάθαρο και κοινικό. Αυτοχειρία. Λίγες ώρες νωρίτερα, το πρωί της ίδιας ημέρας, ο χρόνος είχε αρχίσει να μετρά αντίστροφα. Το τρακτέρ που οδηγούσε ο Βαγγέλης συγκρούστηκε με μια μοτοσικλέτα στην περιοχή των Ψαχνών. Ήταν αυτό το τροχαίο η σπίθα που πυροδότησε την τραγωδία? Κανείς δεν ξέρει. Στον ίδιο τόπο όπου γράφτηκε ο επίλογος, εκεί που το χώμα κρατά ακόμα τα μυστικά του εγκλήματος, ο αδερφός του Βαγγέλη Σαλή ανασυνθέτει το χρονικό εκείνης της μοιραίας ημέρας. Όλα ξεκίνησαν με ένα τηλεφώνημα από τη σύζυγο του 33χρονου, η οποία τον αναζητούσε καθώς είχε χάσει τα ίχνη του. Οι δικές του προσπάθειες να επικοινωνήσει μαζί του έπεσαν στο κενό, αναγκάζοντάς τον να στείλει τον εργάτη του κτήματος για να ελέγξει την περιοχή. Η μακάβρη αποκάλυψη έγινε μέσα στο δωμάτιο με το μοτέρ της αποθήκης, όπου ο εργάτης αντίκρισε το Βαγγέλη σε άθλια κατάσταση και κυριευμένος από πανικό κάλεσε την οικογένεια. Η σκηνή γύρω από το σώμα του θύματος ήταν γεμάτη αντιφάσεις, καθώς το ένα του χέρι κρατούσε ακόμα ένα κουρασάν και στο άλλο έναν καφέ, ενώ λίγο πιο δίπλα βρισκόταν παρατημένο ένα δοχείο με φυτοφάρμακο. Στο σημείο έφτασε σχεδόν αμέσως και η σύζυγός του, η οποία όμως επέλεξε μια παράξενη στάση, παραμένοντας δίπλα στο αυτοκίνητο, χωρίς να πλησιάσει για να δει τι είχε συμβεί στον άντρα της. Η μεταφορά του στο νοσοκομείο της Χαλκίδας ήταν το τελευταίο κομμάτι μιας προδιαγεγραμμένης διαδρομής, με τα δυσάρεστα νέα να επιβεβαιώνουν το θάνατό του λίγο αργότερα. Αυτό που πυροδότησε τις υποψίες της οικογένειας και ανέτρεψε τα πάντα ήταν το έβριμα της ιατροδικαστικής έρευνας. Το φυτοφάρμακο που είχε καταπιεί ο 33χρονος και τον οδήγησε στον θάνατο ήταν μια εντελώς διαφορετική ουσία από αυτή που περιείχε το δοχείο που βρέθηκε δίπλα του. Το πραγματικό όπλο του εγκλήματος, η θανατηφόρα ουσία που σκότωσε το Βαγγέλη, δεν εντοπίστηκε ποτέ και πουθενά στο γύρο χώρο, προδίδοντας πως κάποιος φρόντισε να το εξαφανίσει πριν φτάσουν οι αρχές. Η Αγγελική Νικολούλη με το φως του τούνελ κάλυψε την υπόθεση. Η κάμερα της εκπομπής εντόπισε τον άνθρωπο που βρέθηκε πιο κοντά στο θάνατο από οποιονδήποτε άλλον εκείνη την ημέρα. Τον εργάτη του κτήματος, τον μάρτυρα κλειδί
που αντίκρισε το Βαγγέλη να δίνει τη τελευταία του μάχη μέσα στο δωμάτιο με το μοτέρ. Όλα ξεκίνησαν όταν ο αδερφός του θύματος τον κάλεσε στο τηλέφωνο, ζητώντας τον να ψάξει το Βαγγέλη που είχε εξαφανιστεί. Φτάνοντας στο σημείο, είδε το αυτοκίνητο του Βαγγέλη σταθμευμένο απ' έξω και υπέθεσε πως ο νεαρός αγρότης είχε πάει απλώς για να θέσει σε λειτουργία το μηχάνημα. Η αλήθεια όμως ήταν πολύ πιο εφιαλτική. Κοιτάζοντας μέσα από το μικρό παραθυράκι της πόρτας, αντίκρισε τον 33χρονο να σπαράζει στο έδαφος, να κουνάει σπασμωδικά τα χέρια και τα πόδια του και να κάνει εμετό, χτυπημένος από το δηλητήριο. Ο εργάτης έτρεξε να ανοίξει την πόρτα για να του προσφέρει βοήθεια, όμως βρέθηκε μπροστά σε έναν τοίχο. Η πόρτα ήταν ασφαλισμένη. Έσπασε το σύρμα της περίφραξης στην προσπάθειά του να μπει, αλλά το πέρασμα δεν υποχωρούσε με τίποτα. Τότε η ματιά του έπεσε στα χόρτα, δίπλα από την είσοδο. Εκεί βρισκόταν παρατημένο το κλειδί της αποθήκης, δεμένο με ένα σπάγκο. Όταν κατάφερε επιτέλους να ξεκλειδώσει και να περάσει το κατόφλι, μέσα στην απόλυτη αγωνία του, ο Βαγγέλης άπλωσε το χέρι του και έσφιξε το χέρι του εργάτη του, σε μια τελευταία βοβή έκκληση να τον σηκώσει από το πάτωμα. Όμως οι δυνάμεις ενός μόνο ανθρώπου δεν ήταν αρκετές για να τον σώσουν από το μοιραίο που είχε ήδη δρομολογηθεί. Η αγωνία του εργάτη κορυφωνόταν δίπλα στο σώμα του 33χρονου που έσβηνε και οι κραυγές του για βοήθεια έσπαγαν την ερημιά του κτήματος. Φώναζε με απόγνωση στη σύζυγο του Βαγγέλη να πλησιάσει, να βοηθήσει, να πάρει το αφεντικό του που βρισκόταν σε τραγική κατάσταση. Η αντίδρασή της όμως πάγωσε το σκηνικό. Με μια αφοπλιστική απάθεια, εκείνη αρνήθηκε να αντικρίσει τη πραγματικότητα, λέγοντας απλώς πως φοβάται και δεν μπορεί να πλησιάσει. Προτίμησε να παραμείνει εγκλωβισμένη στη δική της ασφάλεια, δίπλα στο αυτοκίνητο, σε μια απόσταση 50 με 100 μέτρων από το δράμα, για να μην βλέπει τις τελευταίες στιγμές του άντρα της, ενώ την ίδια ώρα μιλούσε στο τηλέφωνο με κάποιον άγνωστο. Τα ερωτήματα που γεννά αυτή η υπόθεση παραμένουν αναπάντητα και η έρευνα τώρα αρχίζει να βαθαίνει. Αν θέλεις να μην χάνεις κανένα στοιχείο από τις σκοτεινές ιστορίες που κρύβει η διπλανή μας πόρτα, κάνε τώρα μια εγγραφή στο κανάλι και άφησε το like σου. Βοήθησέ μας να φέρουμε το φως εκεί που κάποιοι έστησαν το τέλειο έγκλημα. Η αγωνιώδης προσπάθεια να μεταφερθεί εσπεσμένα στο νοσοκομείο προσέκλουσε αμέσως σε ένα ακόμη ανέτειο εμπόδιο, καθώς τα κλειδιά του αυτοκινήτου του θύματος είχαν εξαφανιστεί από τη μίζα. Μέσα από μια απεγνωσμένη αναζήτηση μέσα στον πανικό, τα κλειδιά εντοπίστηκαν τελικά κρυμμένα κάτω από το κάθισμα του οδηγού. Αυτή η κοινική λεπτομέρεια, σύμφωνα με την οικογένεια, δεν ήταν ένα τυχαίο γεγονός, αλλά μια εσκεμμένη ενέργεια του δράστη για να κερδίσει χρόνο, να καθυστερήσει την παροχή βοήθειας και να διασφαλίσει ότι το δηλητήριο θα δρούσε ανενόχλητο και θανάσιμο στον οργανισμό του 33χρονου. Η σωτηρία που δεν ήρθε ποτέ από το περιβάλλον του πήρε τελικά τη μορφή ενός συγγενικού προσώπου. Ένας ξάδερφος του 33χρονου αγρότη που έφτασε εσπεσμένα στο τόπο της τραγωδίας οδηγώντας το ταξί του, ήταν εκείνος που ανέλαβε να σηκώσει το βάρος της μεταφοράς. Μέσα στο δικό του όχημα γράφτηκε η τελευταία απεγνωσμένη διαδρομή προς το νοσοκομείο. Μια διαδρομή που είχε ήδη ναρκωθεί από την εγκληματική καθυστέρηση και τα κρυμμένα κλειδιά. Άρα η επίσημη εκδοχή μίλησε βιαστικά για μια ακόμη αυτοχειρία. Το ίδιο το σκηνικό είχε ήδη αρχίσει να προδίδει την αλήθεια. Το πρώτο και πιο τρανταχτό στοιχείο που ήρθε να γκρεμίσει στη θέμελα το σενάριο της αυτοκτονίας ήταν η ίδια η πόρτα της αποθήκης,
που στεκόταν εκεί, βάζοντας έναν απάντητο ερωτηματικό στην υποτιθέμενη τελευταία πράξη του θύματος. Η έρευνα έφερε στο φως μια λεπτομέρεια που ξεσκεπάζει κάθε προσπάθεια συγκάλυψης. Η πόρτα της αποθήκης ήταν κλειδωμένη από την εξωτερική της πλευρά, ενώ το κλειδί βρέθηκε παρατημένο στο χώμα, 1,5 μέτρο μακριά από το σημείο. Η κοινή λογική αντιστεκόταν στο επίσημο αφήγημα, καθώς ένας άνθρωπος που αποφασίζει να απομονωθεί και να βάλει τέλος στη ζωή του, είναι φύση αδύνατο να κλειδώσει τον εαυτό του απ' έξω και στη συνέχεια να εξφεδονίσει το κλειδί μακριά. Πίσω από αυτό το έβριμα άρχισε να διαγράφεται καθαρά το κακόγουστο θέατρο που έστησε ο δολοφόνος, προσπαθώντας να κατασκευάσει μια ψεύτικη πραγματικότητα. Αυτή η σκηνοθετημένη σκηνή, σε συνδυασμό με την εγκληματική καθυστέρηση των αρχών να αντιληφθούν το προφανές, άφησε τον χρόνο να κυλήσει υπέρ του δράστη, σβήνοντας τα ίχνη μιας στιγερής εγκληματικής ενέργειας. Η επιστήμη έρχεται πλέον να δικάσει τις βιαστικές εκτιμήσεις. Το δηλητήριο που έκοψε βία το νήμα της ζωής του Βαγγέλη δεν είχε την παραμικρή σχέση με την ουσία που περιείχε το συγκεκριμένο δοχείο στην αποθήκη. Η τοξικολογική ανάλυση έδειξε ότι η θανατηφόρα ουσία βρέθηκε αναμεμειγμένη με υπολείμματα φαγητού, συγκεκριμένα με μακαρόνια, μέσα στο στομάχι του Βαγγέλη. Ο Βαγγέλης δεν ήπιε ποτέ το δηλητήριο από κάποιο μπουκάλι, αλλά το κατανάλωσε ως μέρος του γεύματός του. Αυτό το μακάβριο έβριμα κρεμίζει οριστικά κάθε θεωρία αυτοχειρίας και δείχνει μια ξεκάθαρη εγκληματική ενέργεια. Κάποιος με απόλυτο κινησμό είχε ανακατέψει τον θάνατο μέσα στο πιάτο του, αναγκάζοντάς τον ή παρασύροντάς τον να καταπιεί το μοιραίο γεύμα που θα του στερούσε τη ζωή. Αν ο χρόνος είχε κυλήσει λίγο περισσότερο και η σωρός του Βαγγέλη είχε αργήσει να εντοπιστεί, το δηλητήριο θα είχε εξαφανιστεί πλήρως από τον οργανισμό του, αφήνοντας τις αρχές να κλείσουν το φάκελο με την εύκολη ταμπέλα της αυτοκτονίας, βασισμένη στο μπουκάλι ντεκόρ που είχε τοποθετηθεί δίπλα του. Συγγενής του θύματος περιέγραψε τη στιγμή που είδε συγκεκριμένο πρόσωπο να πετάει σε κάδο σκουπιδιών φαγητό που σχετίζεται με την υπόθεση. Παρά το γεγονός ότι περιλαμβανόταν στη λίστα μαρτύρων, η γυναίκα δεν κλήθηκε ποτέ να καταθέσει και προσήλθε αυτοβούλως στις αρχές για να δώσει τη μαρτυρία της. Πήγε στον κάδο απορριμμάτων και πέταξε το φαγητό. Εντύπωση, περιέργεια, πονηρεύτηκα. Λέω, τι κάνει τώρα, τι είναι αυτό που κάνει. Σκέφτηκα αρκετές φορές για να πάω να το πάρω, αλλά να πάω να το πάρω. Αντιφάσεις της καταθέσεις συγγενών και με την νεκροτομή να διαψεύδει την πεθερά του Βαγγέλη σχετικά με τη λήψη τροφής πριν το θάνατό του, πυκνώνουν το μυστήριο γύρω από την υπόθεση. Παράλληλα, ο αδερφός του θύματος καταγγέλει σοβαρές παραλήψεις των αρχών, όπως η παράδοση πιστηρίων χωρίς έγγραφα και η μη λήψη αποτιμωμάτων, ζητώντας την αλήθεια. Οι τελευταίες ώρες του 33χρονου Βαγγέλη περιγράφονται με ιατρχιαστική λεπτομέρεια μέσα από τα λόγια του αδερφού του, ο οποίος ξεκαθαρίζει το τοπίο γύρω από το τροχαίο ατύχημα που χρησιμοποιήθηκε ως βολικό άλοθη για να στηριχτεί το σενάριο της αυτοχειρίας. Ο Βαγγέλης είχε αφήσει για λίγο τις αγροτικές εργασίες, οδηγώντας το τρακτέρ του με προορισμό το βενζινάδικο για να προμηθευτεί πετρέλαιο. Στη διαδρομή της επιστροφής, η μοίρα του έστησε μια πρώτη παγίδα, όταν συγκρούστηκε με μια μοτοσικλέτα που είχε αναπτύξει μεγάλη ταχύτητα. Παρά το ξαφνικό της σύγκρουσης, η συμπεριφορά του Βαγγέλη απήχε πολύ από την εικόνα ενός θολωμένου ανθρώπου σε απόγνωση. Ήταν απόλυτα ψύχρεμος, συγκροτημένος και έπραξε το καθήκον του στο ακέραιο, καθώς από τη σύγκρουση κανένας από τους εμπλεκόμενους δεν τραυματίστηκε σοβαρά.
Αμέσως μετά, ο Βαγγέλης ακολούθησε όλες τις νόμιμες διαδικασίες. Μετέβη στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής για να δώσει την προβλεπόμενη κατάθεση και δείχνοντας το ανθρώπινο πρόσωπό του, επισκέφθηκε τον νεαρό αναβάτη στο νοσοκομείο για να βεβαιωθεί πως είναι καλά στην υγεία του. Η ήρεμη διαχείριση της κατάστασης και η καθαρή του σκέψη δείχνουν έναν άνθρωπο που συνέχιζε κανονικά τη μέρα του, έτοιμος να επιστρέψει στην οικογένειά του. Η σύζυγος και η πεθερά του θύματος εικάζεται πως έσπευσαν να καταθέσουν στις αρχές πως το τροχαίο τον αναστάτωσε σε τέτοιο βαθμό ώστε τον έσπρωξε να βάλει τέλος στη ζωή του. Όμως η εικόνα του πανικόβλητου ανθρώπου που προσπάθησαν να παρουσιάσουν καταρρίφθηκε από μια μαρτυρία κλειδί. Ο ασφαλιστής του, σε τηλεφωνική επικοινωνία με την εκπομπή της Νικολούλη, παρουσίασε μια εντελώς διαφορετική πραγματικότητα. Παραδέχτηκε ότι ο Βαγγέλης ταράχτηκε τη στιγμή της σύγκρουσης, όπως θα συνέβαινε στον καθένα, αλλά στη συνέχεια διατήρησε την ψυχραιμία του. Επικοινώνησε μαζί του και είχαν μάλιστα κανονίσει να βρεθούν στο γραφείο του για να ρυθμίσουν τις τυπικές λεπτομέρειες. Η ψυχραιμία αυτή έρχεται σε πλήρη σύγκρουση με την εικόνα ενός ανθρώπου που λίγο μετά θα οδηγούνταν στην αυτοκαταστροφή. Το ίδιο μεσημέρι, ο εργάτης του τον είδε μαζί με τη γυναίκα του μέσα στο αμάξι του, αφού πέρασε από τα κτήματα για να του δώσει οδηγίες. Του είπε ότι θα πάει για λίγο στο σπίτι του για να φάει και θα γυρίσει. Ο Βαγγέλης έκανε τις τελευταίες του ανέμελες τάσεις στον έξω κόσμο. Σταμάτησε σε μια καφετέρια, όπου μάρτυρας λέει ότι τον είδε απόλυτα ήρεμο και λίγο μετά, στο δρόμο για τα χωράφια, ανανέωσε το ραντεβού του με ένα φίλο για να τα πούνε από κοντά. Οι γυναίκες που τον έζησαν από κοντά, η μητέρα του και η πρώτη του ξαδέρφη, έσπασαν τη σιωπή τους στην εκπομπή «Φως στο τούνελ», επιχειρώντας να συνθέσουν την εικόνα ενός ανθρώπου που η ζωή του ξεχύλιζε από φως, λίγο πριν βυθιστεί στο απόλυτο σκοτάδι. Ο Βαγγέλης που περιγράφουν δεν είχε καμιά σχέση με το μοιραίο καταθλιπτικό προφίλ που προσπάθησαν να του φορτώσουν οι αρχές. Ήταν η προσωποποίηση της αισιοδοξίας, ένας άνδρας που αντιμετώπιζε κάθε αναποδιά με χαμόγελο και δεν λύγιζε στις δυσκολίες, έχοντας πάντα μια καλή κουβέντα για τον καθένα. Το μεγαλύτερο κίνητρο για να ζήσει όμως είχε έρθει μόλις λίγες μέρες πριν, με τη γέννηση της κόρης του. Όπως θυμάται με θλίψη η ξαδέρφη του, ο Βαγγέλης έλειωνε και μόνο στο άκουσμα της λέξης μωρό, πετώντας τα σύννεφα από απόλυτη ευτυχία. Οι δυο τους είχαν μάλιστα κανονίσει να βρεθούν το αμέσως επόμενο Σαββατοκυριακό στο σπίτι του, για να γιορτάσουν τον ερχομό της μικρής. Αυτή η ακλόνητη δίψα για το μέλλον κάνει την τροπή των γεγονότων ακόμα πιο κοινική. Για την οικογένεια η αλήθεια κρύβεται πίσω από το πιο αρχαίγονο κίνητρο. Αν κάποιος αποφάσισε να σβήσει αυτό το χαμόγελο, το έκανε με μοναδικό σκοπό το δικό του προσωπικό κέρδος. Συντετριμμένη μέσα στα μαύρα ρούχα της, η μητέρα του Βαγγέλη σήμερα το μόνο που ζητά από τη δικαιοσύνη είναι να κατονομάσει εκείνους που έκαναν κακό στο 30χρονο παλικάρι της, αρνούμενη να αφήσει το έγκλημα να παραμείνει θαμμένο στην ανώνυμη λύθη.